από όλους τους πλανήτες του ηλιακού συστήματος, μόνο ένας φαίνεται να χαμογελά. Μόνο ένας λάμπει στο σκοτάδι με χρώμα ζωής. Η Γη, ένα κομμάτι βράχου και νερού τυλιγμένο σε αέρα, που έμαθε να σκέφτεται και να ρωτάει ποιο είναι. Ένας κόκκος ύλης που κοιτάζει το φως και προσπαθεί να καταλάβει γιατί υπάρχει. Η Γη βρίσκεται σε μια θέση σχεδόν μαγική, 149,6 εκατομμύρια χιλιόμετρα από το φως, ούτε πολύ κοντά για να καεί, ούτε πολύ μακριά για να παγώσει. Οι επιστήμονες την ονομάζουν κατοικήσιμη ζώνη, αλλά αυτός ο όρος δεν αρκεί, γιατί δεν είναι μόνο η απόσταση, είναι το πώς όλα συντονίστηκαν τέλεια. Η κλίση του άξονα, 23,5 μοίρες, αρκετή για να έχουμε εποχές, αλλά όχι χάος. Η ημέρα, 24 ώρες, ιδανική για την ισορροπία της θερμοκρασίας, έτσι ώστε η ζωή να αναπνέει με ρυθμό. Το φεγγάρι, τεράστιο, σταθερό, φύλακας της Παλήριας και της Γαλήνης. Χωρίς αυτό, ο άξονας της Γης θα έγερνε ανεξέλεγκτα και η ζωή ίσως να μην είχε ποτέ σταθερό έδαφος για να σταθεί. Το μαγνητικό πεδίο, ένας αόρατος θόλος, γεννημένος από το λιωμένο σίδηρο στο κέντρο της Γης, προστατεύει τα πάντα από τη φωνική ακτινοβολία. Χωρίς αυτό, τα μόρια του νερού και του οξυγόνου θα είχαν διαφύγει στο διάστημα, όπως τον Άρη. Η ατμόσφαιρα, ένας λεπτός μανδύας, μόλις το 1/100 του πάχους της ίδιας της Γης, κι όμως αρκετός για να ρυθμίζει τη θερμότητα, να διαφυλά το φως, να δημιουργεί ουρανό. Και το νερό, το πιο απλό και το πιο μαγικό μόριο του σύμπαντος. Σε κανέναν άλλο πλανήτη δεν βρέθηκε σε 3 μορφές, πάγος, υγρό, ατμός, να συνεργάζονται τόσο τέλεια. Από το διάστημα η Γη δεν μοιάζει με κανέναν άλλο κόσμο. Η γαλάζια της Άβρα, το λευκό των νεφών, το καφέ των Υπήρων και το πράσινο της Χλωρίδας συνθέτουν το μοναδικό πλανητικό πορτρέτο που μοιάζει με πίνακα ζωής. Αν οι άλλοι πλανήτες είναι παγωμένα αρχεία, η Γη είναι μουσική. Μια συμφωνία φυσικών νόμων όπου ο ρυθμός έγινε ρυθμός καρδιάς και η ύλη απέκτησε συνείδηση. Είναι ο μόνος τόπος που ξέρουμε ότι το σύμπαν αναρωτήθηκε τι είναι το ίδιο το σύμπαν. Αν η Γη έχει ψυχή, τότε το νερό είναι η ανάσα της. Ήταν το πρώτο στοιχείο που πάλεται πάνω της, το πρώτο που καθρεφτίζει το φως του ήλιου και του δίνει μορφή. Πριν από 4 δισεκατομμύρια χρόνια, ο πλανήτης ήταν μια κόλαση λάβας και δηλητηριώδους ατμόσφαιρας. Κι όμως, μέσα σε αυτό το χάος, το νερό άρχισε να συσσωρεύεται από κομήτες, αστεροειδείς και ίσως από το ίδιο το εσωτερικό της Γης. Οι πρώτες βροχές κράτησαν χιλιάδες χρόνια. Κάλυψαν τις πεδιάδες με ωκεανούς και έτσι γεννήθηκε ο πρώτος καθρέφτης του ουρανού. Και εκεί, μέσα στις χημικές σούπες, μέσα σε θερμά ρήγματα του βυθού, κάτι απίθανο συνέβη. Η ύλη απέκτησε μνήμη. Μόρια άνθρακα, υδρογόνου, αζότου έφτιαξαν τις πρώτες δομές που μπορούσαν να αντιγράψουν τον εαυτό τους. Δεν ήταν ζωή όπως την ξέρουμε, αλλά ήταν το πρώτο αντίο στο χάος. Από εκεί ξεκίνησαν όλα. Η ζωή έμαθε να αλλάζει, να δοκιμάζει, να αποτυγχάνει, μέχρι να μάθει να αναπνέει οξυγόνο, να βλέπει φως, να περπατά στη στεριά. Και κάθε φορά που η Γη άλλαζε, η ζωή προσαρμοζόταν. Η ατμόσφαιρα γέμισε οξυγόνο από τα κιανοβακτήρια. Τα βουνά υψώθηκαν, οι ήπειροι χωρίστηκαν, οι πάγοι ήρθαν και έφυγαν και η Γη συνέχισε να αναπνέει σαν ζωντανό σώμα. Είναι ίσως ο μοναδικός πλανήτης όπου η γεωλογία και η βιολογία συνεργάζονται. Τα φυτά ρυθμίζουν το κλίμα, οι ωκεανοί ρυθμίζουν τον αέρα και η ατμόσφαιρα προστατεύει τη ζωή που την έφτιαξε. Ένα κύκλωμα αυτορύθμισης που κρατά το θαύμα ζωντανό εδώ και 3,8 δισεκατομμύρια χρόνια. Κάθε πέτρα στη Γη έχει μέσα της ίχνη ζωής. Κάθε μόριο αέρα που αναπνέουμε έχει περάσει κάποτε από τα πνευμόνια κάποιου άλλου ζωντανού όντος. Η Γη δεν φιλοξενεί απλώς ζωή. Είναι η ίδια ζωντανή. Και κάπου σε μια γωνιά αυτής της επιφάνειας η ζωή άνοιξε τα μάτια της και είδε τον ουρανό. Κατάλαβε ότι είναι μέρος ενός συνόλου και το σύνολο αυτό, η Γη, είναι πιο περίπλοκο και πιο ευάλωτο από όσο νόμιζε.
Αν κοιτάξεις τη γη από το διάστημα, φαίνεται ήρεμη. Ένα μπλε μάρμαρο που αιωρείται στη σιωπή. Αλλά κάτω από αυτό το γαλήνιο βλέμμα λειτουργεί μια μηχανή απίστευτης πολυπλοκότητας, ένα σύστημα σε διαρκή διάλογο με τον εαυτό του. Η ατμόσφαιρα είναι το πρώτο της θαύμα. Ένα λεπτό φιλμ που θα μπορούσε να χωρέσει σε μια παχιά ομίχλη, κι όμως μέσα σε αυτό το στρώμα των λίγων δεκάδων χιλιόμετρων γεννιούνται όλα όσα ονομάζουμε καιρό. Άνεμοι, σύννεφα, βροχές, καταιγίδες και πάνω απ' όλα ισορροπία. Το οξυγόνο που αναπνέουμε είναι το δώρο της ζωής στη ζωή. Προήλθε από τη φωτοσύνθεση, μια διεργασία που μετατρέπει το φως σε τροφή. Κάθε αναπνοή μας είναι δάνειο από ένα φυτό. Κάθε ανάσα επιστρέφει διοξίδιο του άνθρακα, τροφή για το ίδιο το σύστημα. Η γη δουλεύει με κύκλους. Ο κύκλος του άνθρακα, του νερού, του θείου, του αζότου, όλοι συνδέονται. Η θερμότητα διανέμεται από τα ωκεάνια ρεύματα και τους ανέμους που τη μεταφέρουν από τον ισημερινό στους πόλους. Το ρεύμα του κόλπου ζεσταίνει την Ευρώπη, ενώ τα ρεύματα Χάμπολτ και Κουρόσιο ρυθμίζουν ολόκληρα οικοσυστήματα. Κάθε μικρή μεταβολή μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Στο βάθος, το μαγνητικό πεδίο, η σιωπηλή ασπίδα. Χωρίς αυτό, ο ήλιος θα είχε ξεσκίσει την ατμόσφαιρα. Οι πόλοι της γης, εκεί όπου το πεδίο συναντά τον ουρανό, μας χαρίζουν το φαινόμενο του σέλαος. Το βόρειο και νότιο σέλας που βάφει τον ουρανό με φως, μια υπενθύμηση ότι ακόμη και η άμυνα μπορεί να είναι όμορφη. Αυτή η ισορροπία είναι τόσο λεπτή που αν η γη βρισκόταν μόλις 5% πιο κοντά στον ήλιο, θα έμοιαζε με την Αφροδίτη. Αν βρισκόταν 5% πιο μακριά, θα θύμιζε τον Άρη. Ζούμε μέσα σε ένα θαύμα που κρατιέται όρθιο ανάμεσα σε δύο άκρα, τη φωτιά και τον πάγο. Η τεκτονική των πλακών ανακυκλώνει τη γη αδιάκοπα. Οι ήπειροι κινούνται σαν αργά κύματα, αναγεννώντας τον φλοιό και απελευθερώνοντας θερμότητα από τα έγκατα. Χωρίς αυτή τη διαδικασία, το διοξίδιο του άνθρακα θα συσσωρευόταν στην ατμόσφαιρα και η γη θα πνίγονταν, όπως η Αφροδίτη. Η φύση της ισορροπίας είναι η ευθραυστότητα. Κάθε στοιχείο, κάθε μόριο, κάθε ρεύμα βρίσκεται στη σωστή θέση τη σωστή στιγμή. Αυτό που ονομάζουμε κλίμα είναι απλώς η αρμονία ενός οργανισμού που δεν γνωρίζει ότι ζει. Η ζωή τελικά δεν επέβαλε τους νόμους της στον πλανήτη. Τους ακολούθησε και αυτός με τη σειρά του τη συντηρεί. Και όχι από καλοσύνη, αλλά επειδή είναι φυσικός νόμος. Όταν η ισορροπία διατηρείται, το σύστημα παραμένει ζωντανό. Κάποτε η γη ήταν ένας πλανήτης χωρίς μάτια. Τώρα έχει δισεκατομμύρια και όλα βλέπουν τον εαυτό τους μέσα της. Ο άνθρωπος είναι η πρώτη μορφή ζωής που έχει τη δύναμη να καταστρέψει το ίδιο το οικοσύστημα που τον γέννησε και ταυτόχρονα είναι η μόνη που μπορεί να το σώσει. Η γη είναι το μόνο μέρος στο γνωστό σύμπαν όπου η ύλη απέκτησε συνείδηση. Κι όμως αυτή η συνείδηση, αντί να ενωθεί με τον πλανήτη, άρχισε να τον αποσυνδέει. Τα βουνά που κάποτε ήταν ιερά έγιναν πρώτες ύλες. Οι ωκεανοί που γεννούσαν ζωή έγιναν χώροι απόρριψης. Η ατμόσφαιρα που προστάτευε γέμισε με τα κατάλοιπα της προόδου μας. Αλλά η γη δεν εκδικείται, απλώς αντιδρά. Όπως κάθε οργανισμός που υπερφορτώνεται ψάχνει νέα ισορροπία. Και αν δεν βρεθεί, θα συνεχίσει χωρίς εμάς. Η τεχνολογία μας χάρισε μάτια που βλέπουν ως τα άκρα του σύμπαντος, τηλεσκόπια που συλλαμβάνουν το φως άστρων που έσβησαν πριν καν υπάρξουμε. Αλλά αυτό το ίδιο βλέμμα δεν βλέπει πια καθαρά εδώ, στο σπίτι του. Κάθε δάσος που καίγεται, κάθε πάγος που λιώνει δεν είναι οικολογικό ζήτημα. Είναι η φωνή της γης που αλλάζει τόνο, όπως ένας οργανισμός που ανεβάζει πυρετό. Και κάπου ανάμεσα στην επιστήμη και τη σιωπή βρίσκεται η πιο ανθρώπινη ερώτηση. Τι είναι τελικά η γη χωρίς εμάς? Η απάντηση είναι απλή. Είναι πάλι όμορφη, ίσως μάλιστα να είναι και πιο ήρεμη. Η ύπαρξή μας δεν είναι το κέντρο του κόσμου. Είναι η απόδειξη ότι ο κόσμος μπορεί να φτάσει ως την αυτογνωσία. Είμαστε ο τρόπος της γης να σκέφτεται, να παρατηρεί, να ονειρεύεται. Αν χαθούμε, το σύμπαν δεν θα το καταλάβει. Αλλά η γη θα το θυμάται.
Για λίγο, σαν ένα περίεργο παλμό που πέρασε κάποτε από μέσα της. Κι όμως υπάρχει ελπίδα. Όσο υπάρχουν άνθρωποι που κοιτάζουν ψηλά, που νιώθουν δέος αντί για ιδιοκτησία, όσο υπάρχει αυτή η ανάγκη να κατανοήσουμε το θαύμα, υπάρχει ακόμα χρόνος. Γιατί η γη δεν μας χρειάζεται. Εμείς τη χρειαζόμαστε και ίσως μέσα από αυτήν την παραδοχή να βρούμε ξανά την ισορροπία που χάσαμε. Η γη είναι ο μόνος κόσμος που γνωρίζει ότι υπάρχει. Ο μόνος που έχει συνείδηση του ίδιου του φωτός του. Όλοι οι άλλοι πλανήτες γυρίζουν σιωπηλά γύρω από τον ήλιο. Η γη όμως τραγουδάει. Η ατμόσφαιρά της δονείται. Τα κύματά της πάλονται. Οι ήπειροι της αναπνέουν. Και η ζωή της μιλά σε κάθε μορφή. Από το φύλλο μέχρι τον άνθρωπο. Αυτός ο κόσμος είναι ένα λεπτό θαύμα. Τόσο σταθερός και τόσο εύθραυστος ταυτόχρονα. Μόνο εδώ η πέτρα γεννά σκέψη. Το φως γεννά τέχνη. Και η ύλη ρωτά το σύμπαν. Γιατί? Η γη είναι η γραμμή ισορροπίας ανάμεσα στην Αφροδίτη και τον Άρη, ανάμεσα στη φωτιά και τον πάγο, στην καύση και στη σιωπή. Αν η Αφροδίτη είναι το παρελθόν μας, ο κόσμος που χάθηκε στη θερμότητα, τότε ο Άρης είναι ίσως το μέλλον μας. Ένας κόσμος που κάποτε είχε ζωή, αλλά τώρα ψιθυρίζει μόνο σκόνη. Ο άνθρωπος στρέφει το βλέμμα του εκεί, όχι μόνο από περιέργεια, αλλά από νοσταλγία. Στον Άρη ψάχνει τον εαυτό του, την απόδειξη ότι η ζωή μπορεί να ξεπεράσει τα όρια της, να ξαναγεννηθεί, να ταξιδέψει. Η γη θα συνεχίζει να γυρίζει, ακόμα κι αν σιωπήσει η ανθρωπότητα, ακόμα κι αν το φως του ήλιου την κάψει στο τέλος των αιώνων. Αλλά όσο υπάρχει έστω ένας που την κοιτάζει με ευγνωμοσύνη, ένας που καταλαβαίνει ότι το θαύμα δεν βρίσκεται αλλού, τότε η γη θα έχει φωνή. Η ιστορία της δεν είναι μόνο δική μας. Είναι η ιστορία της ζωής στο σύμπαν. Και το επόμενο κεφάλαιο θα γραφτεί στο κόκκινο φως του γείτονα που περιμένει. Στον Άρη. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι και μοιραστείτε το με τους αγαπημένους σας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και να αναρωτιέστε για τον κόσμο γύρω σας.